Εγώ ένα έχω να πω. Εγώ για τον αδερφό μου φίλε μου, να πω και τη ζωή σου. Για να βρω, τους είπα πως θέλω να πετύχω, να φέρω νέο ήχο. Κάπως στην άκρη μου να βρω, μου είπαν πες τι έχεις ακριβώς μες στο μυαλό σου. Εγώ απευθείας τους έδειξα τα τράξι, με ρώτησαν αν είμαι τηλεράς. Από πού το παίρνεις, μήπως χρωστάς. Τους είπα γάμισε το, απλά χες το μάμα. Τίποτα από αυτά δεν είναι αλήθεια. Κάμω την Παναγιά σου χάμω. Έκατσα και σκέφτηκα τι πρέπει να κάνω. Να τους πω τι γίνεται ή να το ξεχάσουμε. Ποτέ δεν θα ξεχάσω από πού προήρθε. Ζω τις αλήθειες και αυτή είναι η αλήθεια. Και επειδή την πίνω δεν σημαίνει είμαι ring. Κάνουμε το pop-up, παίρνω το smoke. Κάνουμε το trap-up μέσα στο blog. Βάζω τα μπαμ-μπαμ από το glock. Δεν μου φάνουνε τα λίγα. Τι έκανε? Πήθηκα ποτέ κανέναν εχθρό. Δεν είμαι φλόρος επειδή δεν μιλώ. Κόμπο ξεφτύλα. Τέτοια άλλος. Ξέρω το δρόμο, δεν θα χαθώ. Και άλλα λάθη, δεν συγχωρώ. Τα φράγκα τα θέλω γιατί Ρε φοράνε ακουστικά. με τα παιδιά μου κυκλοφορώ. Καλά δεν φοράνε ακουστικά τα παλικάρια. Μου και μέσα στο κορδέλιο. Σε ποδήλατα, αυτοκίνητα, μηχανάκια φέρνω ρεύστο. Τώρα, ναι εντάξει, ναι εντάξει μπρο. Ωραίο, καλό. Έχει κάνει με κάμερα. Μέσα στη νύχτα το φως, θέλω το chill. Γεννήθηκα για να το δω. Τι λάθος πράξεις, δεν συγχωρώ. Φάγανε μόντι. Τετένας. Φτύνω μπάρες απ' το στόμα που όταν φθήνω νομίζω πως φτύνω φλόγα. Τόσο πίτας απ' τα αλκοόλια που είμαι μαύρος και νομίζω πως αλλάζω χρώμα. Μη μου δίνεις απλά φέρτα όλα. Έχω μάθει να τα παίρνω όλα. Πράξεις που με κάναν άντρα πρόωρα. Μη με κόβεις γιατί πήρα φόρο. Τώρα μεγαλώσαμε και πάμε για άλλα. Αλλά κανονίζουμε κομπίνες τι είμαστε στα μαύρα. Έχουμε το dream που έστελνε όμα. Ποτέ δεν ήμουν ο μαλάκας στην ομάδα. Πώς να μην έχεις πάθος όταν βλέπεις δίπλα φράγκα. Το κάνω για την κάβλα μου, το κάνεις για τα φράγκα. Τι, πώς το πάλι. Μα λίγοι με αρχίδια κανονίζουν για τους γκάγκς. Ξέρω το δρόμο, δεν θα χαθώ. Και άλλα λάθη, δεν συγχωρώ. Τα φράγκα τα θέλω γιατί έχω στο πόδι. Γι' αυτό με τα αδέρφια μου κυκλοφορώ. Στο ποτάμι μέχρι μένει έμβοσμο και μέσα στο κορδέλιο. Ωραίο. Φύλατα, αυτοκίνητα, μηχανάκια φέρνουν ρεύστο. Θέλω το τσί. Τράβα απέναντι ρε πλάκα. Έλα μυρμηγκαλιά, έλα. Μέσα στη νύχτα το φως. Αριστερά σου Παναγό. Εμπρό τους τρόπο παντού. Γεννήθηκα για να το δω. Τι λάθος πράξεις, δεν συγχωρώ. Τετίο. Δεν κατάλαβες καν τι είπα. Λοιπόν, Πράδερα σου εξήγησα. Αφεντικά αγώνες φίλοι. Φαντασό του. και σου λέω, άκου να δει, θες να είσαι κάθε φορά στο πάτωμα. Για δεν θα την κάνεις πολύ σκοπελιά. Η λακλόν, αγάπη μου, λακλόν. Peasant out, Pluto.